Καλησπέρα. Κάνω αυτό το βίντεο για να σου δείξω τη διαδρομή από την Περαία προς το αεροδρόμιο. Δεν θα μπω στο αεροδρόμιο γιατί εγώ μένω Καλαμαριά, οπότε θα πάω προς τα εκεί. Αλλά επειδή μιας που περνάω από το αεροδρόμιο, εννοείται ότι κάνω αυτό το βίντεο για να σου δείξω λίγο πόση ώρα κτλ και πώς είναι ο δρόμος. Τώρα στρίψαμε, αυτός είναι ο δρόμος του αεροδρομίου για να πας δηλαδή από Μηχανιώνα που είναι πιο πίσω μας, Περαία που είμαστε τώρα, και πάμε προς το αεροδρόμιο. Τώρα από εδώ και πέρα ανοίγει ο δρόμος, ανοίγουν και οι λωρίδες. Ταχύτητά μου αυτή τη στιγμή είναι 90 χιλιόμετρα την ώρα. Εδώ σχεδόν ποτέ δεν έχει πυκνή κίνηση. Εδώ σε αυτό το σημείο είναι πάντα που θέλει πάρα πολύ προσοχή, διότι απλά έχει μια νησίδα στα δεξιά, εδώ η γραμμή στο προειδοποιεί, και είναι αυτή η εκκλησία που από 3 λωρίδες γίνονται 2. Απορρέω εδώ και τόσα χρόνια πώς δεν το έχουν φτιάξει αυτό το κομμάτι, δηλαδή. Και δεν ξέρω αν μπορούν να το φτιάξουν κιόλας για να είμαι απόλυτα ειλικρινής.
που σχεδόν πάντα, από ό,τι θυμάμαι τον εαυτό μου, έχει μόνο αυτά τα φώτα εδώ αριστερά, και αριστερά μας είναι το αεροδρόμιο, το αεροδρόμιο Μακεδονία. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά αριστερά μας είναι ο διάδρομος προσγείωσης. Τώρα εδώ πλησιάζουμε προς τη φανάρι του αεροδρομίου. Αυτό το φανάρι δεξιά πάει προς Ρήσιο, άμα θυμάμαι καλά. Εδώ το φανάρι του Regency, κλασικά και αυτό μας πιάνει. Από εδώ αριστερά είναι το Regency, το καζίνο, είναι κάποια παλιά καλοκαιρινά μαγαζιά. Νομίζω κάπου εδώ ήταν οι Φλόγες, δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Και τώρα αυτό το φανάρι που πλησιάζουμε, αυτό είναι το αεροδρομίου. Από εδώ αριστερά δηλαδή μπαίνεις για το αεροδρόμιο. Με το ρολόι μου έχουμε κάνει 11 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα. Βέβαια θα κόψω τις αναμονές στο edit που θα κάνω. Από εδώ δεξιά είναι ο δρόμος που οδηγάει στον Περιφερειακό και στον Θεσσαλονίκης Μουδανίων, δηλαδή για περιοχές όπως Χαριλάου, Κέντρο, Μαρτίου και τέτοια. Και βγαίνεις η περιφερειακή οδό, δηλαδή Πανόραμα, Πηλαία, Τούμπα επίσης. Εγώ ωστόσο συνέχισα ευθεία τώρα από εδώ, διότι πάω προς την Καλαμαριά, οπότε είναι διαφορετικός δρόμος. Καλαμαριά είναι δίπλα από το αεροδρόμιο.
ότι είναι η Λεωφόρος Γεωργικής Σχολής, έτσι ονομάζεται. Θα μπορούσε να συγκριθεί με τις λωρίδες και τις μεγάλες υποστάσεις και με κάποια κεντρική λεωφόρο της Αθήνας. Φυσικά καμία σχέση ούτε οι αποστάσεις ούτε κίνηση σε σχέση με την Αθήνα σε αυτό το σημείο. Αυτό είναι το φανάρι του IKEA. Το οποίο συνήθως μας πιάνει, αλλά σήμερα ήμασταν τυχεροί. Πόδεξε έχει πολυκαταστήματα, είναι το IKEA, Βασιλόπουλος. Λίγο πιο πάνω είναι το Mediterranean Cosmos. Βγήκε ένας ψιλοχήμα, δεν βαριέσαι. Εδώ τώρα έχουμε φτάσει στο Mega Outlet, επίσης μεγάλο εμπορικό. Αυτό φανάρι σιγά σιγά, όποτε μπορέσω θα αρχίσω να πιάνω δεξιά και να πιάσω την τέρμα δεξιά λωρίδα, έτσι ώστε να στρίψω προς τη Νέα Κρίνη, που είναι η συνοικία της Καλαμαριάς. Πατάτα, θα πρέπει να πάω δεξιά από πριν, να δω αν θα με αφήσει κάποιος. Τέλεια. Και πάμε ακόμη πιο δεξιά. Μετά το φανάρι θα στρίψουμε τώρα δεξιά για να κάνουμε την κούρμπα για να φτάσουμε στην Κρίνη. Και από εδώ θα πάμε αριστερά. Αν θέλαμε τώρα να πάμε προς τον πεζόδρομο της Καλαμαριάς, θα συνεχίζαμε ευθεία και από την οδό Αιγαίου θα στρίβαμε αριστερά. Δηλαδή θα κάναμε γύρω στο 10 λεπτάκι παραπάνω.
Εδώ τώρα μπήκαμε στη Νέα Κρίνη. Κλασικό stop, το Lidl. Κανονικά ο δεξίος έχει προτεραιότητα. Τον αφήνουμε να περάσει, γιατί έρχεται από δεξιά. Τώρα που πάω ευθεία έχω εγώ προτεραιότητα. Εδώ είναι το τέρμα των λεωφορείων, το 5, το 6 και το 7, και εδώ είναι το γήπεδο της Μίκρας. Αυτό το πονεμένο γήπεδο που περιμένει τόσα πολλά χρόνια ο Ηρακλής να το κάνουνε. Το έχουν υποσχεθεί από το 71, άμα θυμάμαι καλά. Το θυμούνται παλιότεροι. Το θα κάνουν γήπεδο και ακόμα δυστυχώς το έχουν αφήσει προπονητικό κέντρο. Τώρα έχουμε μπει στη Νέα Κρίνη. Οι εργατικές κατοικίες από εδώ. Από δεξιά μας είναι η πλατιούλα της Κρίνης, αλλά εντάξει, είναι πολύ μικρή. Κάπου εδώ θα κλείσω το βίντεο. Όπως είδατε, κάναμε το Περαία αεροδρόμιο σε 11 λεπτά. Επενθυμίζω ότι στο βίντεο έχω διακόψει τις στιγμές που περίμενα στα φανάρια, άρα σας λέω το χρόνο που δείχνει ο μετρητής μου, και το αεροδρόμιο Κρίνη σε άλλα 11 λεπτά με normal κίνηση. Οπότε χωρίς κίνηση είναι κάνα 9 με 10 λεπτά θα κάνετε. Θα γλιτώσετε πολύ πράγμα. Άμα τρέχετε και λίγο παραπάνω μπορείτε να το κάνετε και σε 7 λεπτά. Οπότε αυτό είναι το βίντεο, για να έχετε μια εικόνα λίγο. Σας ευχαριστώ πολύ.